αρέσουν τα γλυκά όπως όλες τις μύγες. Όμως δεν είναι υγιεινά, είναι μικρές παγίδες. Δύο μελομακάρονα και ένα σκουραμπιές είναι ό,τι πρέπει να τα φας, να γλυκαθείς αν θες. Η Χρύσα όμως ήθελε να φάει πάρα πολλά. Το παίξε καλικάτσαρος για να κρυφτεί καλά. Όμως την ανακάλυψαν οι φίλοι την αλήθεια, αφού οι καλικάτσαροι είναι όλοι παραμύθια. Στη Χρύσα αρέσουν τα γλυκά όπως όλες τις μύγες. Όμως δεν είναι υγιεινά, είναι μικρές παγίδες. Είναι ό,τι πρέπει να τα φας, να γλυκαθείς αν θες. Η Χρύσα όμως ήθελε να φάει πάρα πολλά. Το παίξε καλικάτσαρος για να κρυφτεί καλά. Όμως την ανακάλυψαν οι φίλοι την αλήθεια, αφού οι καλικάτσαροι είναι όλοι παραμύθια. Στη Χρύσα αρέσουν τα γλυκά όπως όλες τις μύγες. Όμως δεν είναι